όπως γιορτάζει και η Κρήτη. Γιορτάζουμε κάθε χρόνο την ημέρα της τουριστικής ιδέας, της φιλίας, της επικοινωνίας των λαών όλης της γης. Ο τουρισμός μεταφέρει εμπειρίες, μεταφέρει ιδέες και πάνω απ' όλα την κουλτούρα και την παράδοση. Ο τουρισμός στην Κρήτη και τα Χανιά αποτελεί το μεγαλύτερο γραντάζ της οικονομίας και εμείς με τον παραδοσιακό αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να μεταφέρουμε τις εμπειρίες και τον τρόπο ζωής που ζούμε εδώ στην Κρήτη μέσα από την παράδοση. Ένα μεγάλο χειροκρότημα σε όλους τους χορευτές και τους παραδοσιακούς συλλόγους που βρίσκονται εδώ, που συμμετείχαν όλο το καλοκαίρι κάθε Τρίτη στο δρόμενο της πολύ επιτυχημένης αυτής της στράτας. Βρίσκονται εδώ σήμερα για τρίτη συνεχή χρονιά. Να τιμάμε όλους αυτούς τους συλλόγους έτσι ώστε να συνεχίζουν το σπουδαίο αυτό έργο τους. Ένα καλησπέρα και από μένα. Ένα καλησπέρα που συμπεριλαμβάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ πρώτα και κύρια από τους καλλιτέχνες μας, από τους χορευτές μας, από τους ανθρώπους που όλο το καλοκαίρι πλέον έχουν φέρει ένα καινούριο δρόμενο στην πόλη, τη στράτα που έχει αγκαλιαστεί, που έχει αγαπηθεί τόσο από ντόπιους όσο και από επισκέπτες. Ένα καινούριο δρόμενο το οποίο ήρθε να δώσει ακόμα πιο κοντά την παράδοση στο κάθε επισκέπτη της πόλης, ώστε να γίνει αντιληπτό ότι οι ρίζες μας έρχονται από πολύ παλιά, αλλά παραμένουν ισχυρές με τη συμμετοχή της νεολαίας στην κριτική παράδοση και έχουν πολύ μεγάλο μέλλον. Άρα λοιπόν σήμερα έχουμε μια μεγάλη γιορτή και χαίρομαι πάρα πολύ που οι συμμετοχές είναι τόσο μεγάλες, τόσο πολλές και ο κόσμος είναι εδώ για να τα απολαύσει. Μη σας κουράσω όπως άλλο, σήμερα είναι μια γιορτή, είναι ένα γλέντι, καλή διασκέδαση και ραντεβού, να είμαστε όλοι καλά, έχουμε το ραντεβού ξανά στη στράτα του 2025. Και βέβαια να καλωσορίσουμε και τους Αυστραλούς φίλους μας, οι οποίοι σήμερα ήρθαν από το Δημοτικό Συμβούλιο και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους βιβλιάτορες. Όλοι οι συλλόγοι έχουν προσφέρει, δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε κανένα. Πραγματικά κάθε Τρίτη την κάνει διαφορετική. Θα στείλουμε εδώ απευθείας, θα δώσουμε το αναγνωστικό τους και το έπαινο. Από την άλλη άκρη της γης λοιπόν φιλοξενούμε σήμερα την Ένωση, την Ομοσπονδία Αυστραλίας και Νέας Ζηλανδίας Κρήτης. Είναι μεγάλη μας τιμή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το χειροκρότημά σας για όλους αυτούς, παρακαλώ το χειροκρότημα για όλους τους παραδοσιακούς συλλόγους. Θα δίνουμε δύναμη και στους διδάσκαλους.
πόρτα με βαριά